Πρώτη εβδομάδα Ιουλίου. Α, μαζί τελειώνουμε. Και με 3 Ιουλίου τελειώνουμε. Πώς περάσετε φέτος? Καλά περάσαμε φέτος. Για Δεν πες. ξέρω γιατί. Πόσα χρόνια είστε στο Σταρ με το Φώτη? Αχ, μην με ρωτάτε για χρόνια, παιδιά. Πρέπει να είμαστε 5-6. Είστε 5-6. Εγώ δεν θυμάμαι χρόνια. Περνάτε καλά, κύριε παιδί μου. Εγώ το αγαπάω πολύ το Σταρ, είναι σπίτι μου. Έτσι, και κάποια στιγμή το έχω πει, θα ξαναγυρίσω. Ξέρω ότι με θέλουν και άνθρωποι πολύ εκεί και μιλάμε κάθε χρόνο. Το περάσαμε το μηνυματάκι. Ναι, ναι. Όχι, του χρόνου εδώ θα είμαστε. Εδώ θα είμαστε. Δεν το λέω για αυτό. Δεν τα πουλάω εγώ μωρέ αυτά. Εδώ θα είμαστε του χρόνου. Απλώς το ξέρω και χαίρομαι πάρα πολύ ότι υπάρχει θέληση και δικιά μου και των ανθρώπων του Σταρ. Κάποια στιγμή να ξανασυνεργαστούμε. Δεν είναι. Καλά είναι. Η καιρή είναι δύσκολη, μωρέ Γιώργο. Η καιρή είναι δύσκολη. Δηλαδή και οι παραγωγές δεν είναι οι ίδιες που γινόντουσαν παλιά. Ναι, λιγότερα λεφτά, πίεση παντού κτλ. Βέβαια. Θα συνεχίσετε του χρόνου εσείς κανονικά? Ναι, φαντάζομαι πως ναι, δεν έχουμε πάρει οριστικές αποφάσεις, αλλά σήμερα ας πούμε έχουμε το ραντεβού μας. Αλλά νομίζω ότι. Με τον Κυριακόπουλο? Όχι, με την Αταλιγούτη. Αμέ, ωραία, μια χαρά. Και κάνετε χρόνο συμβόλες έτσι, δεν είναι? Και δίχρονο χρόνο ανάλογα. Πόσα χρόνια είστε με το Φώτη?